Τι κάνεις αγάπη μου? Ανάγω τσιγάρο. Σβήσεις το τσιγάρο μες στα αμάξι μου. Καταρχήν δεν αμάξι σου είναι αμάξι μας. Ναι, και τα πνευμόνια μου είναι πνευμόνια μου, δεν είναι πνευμόνια μας. Αμάν μου ρε εσείς αντικαπνιστικοί τύποι, φασίστες είστε. Και ο Χίτλερ με την κόμενά του σε αυτό το θέμα πιο άνετος θα ήταν. Και όταν αγαπάς κάποιον Θοδωρή, τον δέχεσαι με τις ανάγκες του. Τι αηδία ήταν αυτό που έκανες. Συγγνώμη για τη ρεύση. Αλλά έχω και εγώ τις ανάγκες μου. Και όταν αγαπάς κάποιον, τον αγαπάς με τις ανάγκες του. Ωραία, εντάξει, κέρδισες, το σβήνω, εντάξει. Θα σου πω και κάτι. Εσείς οι αντισυμπαθικοί τύποι έχετε χοντρά προβλήματα. Ακόμα και ο Χίτλερ με τον κόμενό του αυτά τα είχαν λύσει. Α, και το Χίτλερ αδελφή τον έβγαλες, Αδελφάρα. Λοιπόν, μία μου, ανάβω τσιγάρο μου τη βάρεσες. Τώρα μου την έδωσες. Να μην επαναληφθεί και να προσέχετε. Εντάξει κύριε, με συγχωρείτε, έτσι. Πάρτε τη κλίση σας παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μη σας κρατάμε άλλο, γεια σας κύριε. Εντάξει τώρα, μη μου κάνεις εσύ μούτρα, πέρασα ένα στόπ, άνθρωπος είμαι. Όχι αγάπη μου, δεν είσαι άνθρωπος, απάνθρωπος είσαι. Εσύ είσαι ικανή να μας του κάρεις σε καμιά κολόνα και να λες ότι φταίει και η κολόνα. Όπως τότε στον οροπό, θυμάσαι. Γιατί δηλαδή στον οροπό εγώ έφταιγα πάλι. Τι εννοείς, ότι έφυγε η κολόνα? Θοδωρή ποτέ δεν με υποστηρίζει. Αχ, Θοδωρούλη, σταμάτα εδώ. Γιατί αγάπη μου? Εδώ το πέρασες. Να, εδώ Θοδωρούλη τι μου θυμίζει με αυτά τα μέρη, κοίτα. Σου έχω πει τι μου θυμίζει. 200 φορές αγάπη μου τα έχεις δείξει. Πω μωράκι μου, αυτό είναι το σπίτι που μεγάλωσε και όσο σκέφτομαι ότι κάποια στιγμή θα τον κρεμίσουν. Δεν θα τον κρεμίσουν αγάπη μου, έχει βγει διατηρητέο. Εμείς θα πεθάνουμε και αυτό ακόμα εκεί θα είναι. Πω, πώς έχει γίνει έτσι Αθήνα όμως. Ο Καραμαλής λέει την κατέστρεψη. Πω, Θοδωρούλη, άντε πάμε καλά. Αφήνει! Θοδωρή, το βλέπεις αυτό που λέει τα βακέτες, χάλια. Χαλιά λέει. Χάλια, ναι. Εδώ, Θοδωρούλη, ήτανε, ήτανε. Αλάνα, στο έχω πει. 100 φορές. Πω, εδώ έπαιζα με τον ξαδελφούλη μου. Αυτός έκανε τον Τζον Γουέιν και εγώ έκανα τον Ινδιάνο και τον παρακάλαγα. Του λέγα, σε παρακαλώ, άφησε με μία φορά να κάνω κι εγώ. Τον Τζον Γουέιν δεν μ' άφηνε και ξέρεις γιατί. Γιατί ο Τζον Γουέιν σκοτώνει τον Ινδιάνο. Στο έχω πει. 200 φορές. Αχ, αγάπη μου, ίσως γι' αυτό μου έχει βγει αυτή η ήττα που νιώθω κατά βάθος. Ναι, από τον Ινδιάνο σου. Ναι, αλλά αγάπη μου, αν ήμουν ψυχίατρος σου και μου σκάγες 20 χιλιάρικα την ώρα, να ακούω τα ίδια και τα ίδια. Πάμε. Α, Θοδωρή, το βλέπεις αυτό εδώ το παρκάκι? Ναι. Ξέρεις τι ήτανε παλιά? Όχι, αυτό σου έχει διαφύγει. Παρκάκι ήτανε παλιά. Α, γι' αυτό. Ναι, εδώ πέρα ερχόμουν με τον πρώτο μου έρωτα, το Θέμη. Πω, ανατριχιαστικά πράγματα. Θέμη. Ναι, ανατριχίλες, ερωτικές, παιδικές. Ναι, και. Και μετά ο Θοδωρούλη ερχόμαστε εδώ πέρα και ο Θέμης με εκείνη την αθωότητα που είχε αυτή η παιδική ηλικία. Εγώ ήμουν με την μπλε ποδίτσα, έβαζα το χέρι του κάτω, τσακ και μου πιάνε το στήθος. Και τότε μύριζε νυχτολούλουδο. Δεν υπήρχε αυτό το τόσο μπετόν γύρω-γύρω. Α, στον μπετόν, τι άλλο σου έκανε? Τίποτα, μετά έβαζε τελείως αθώα το χέρι του κάτω από την ποδιά. Η αθωότητα αυτού του παιδιού με συγκίνησε τώρα. Εδώ κάπου πίσω που βλέπεις ήταν το γκαράζ του. Α, γκαραζότεκνο ήταν ο Θέμης. Ναι, γκαραζότεκνο και μια μέρα ο Θέμης από παιδί γίνεται άντρας και κάνει μια χραπ και φεύγουν όλα τα κουμπιά από την ποδιά μου. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε γιατί αυτό εδώ δεν είναι το πρώτο φελέρτ, είναι η Τσιτσιολίνα μαθήτρια. Αφού έπλητες με όλα τα προηγούμενα που σου έλεγα, περίμενε, θα με σκοτώσει. Όχι, μου έχουν σπάσει τα νεύρα τώρα. Τι μποτιλιάρισμα είναι αυτό. Λοιπόν, έλα να παίξουμε εκείνο το παιχνίδι που λες 3 εκδοχές και η μία είναι αλήθεια. Θέλεις, να πέρασε η ώρα? Πάλι αυτή τη μαλακία θα παίξουμε. Εγώ αρχίζω. Λοιπόν, 1. Με πήρε τις προάλλες τηλέφωνο Τσοχατζόπουλος και μου ζήτησε να βγούμε ραντεβού. 2. Έχω φάει μπακαλιάρο με το Σιμίτι και τη Δάφνη στη Σύφνο. 3. Με πήρε τηλέφωνο η Ντόρα και μου είπε να βγούμε εγώ, η Ντόρα και η Μιμή Δενίση να τα πούμε σαν φιλενάδες. Ποιο είναι αλήθεια? Κοίταξε, όλα μπουλτες μου φαίνονται, αλλά θα διαλέξω την Ντόρα και τη Μιμή την Δενίση. Ψέματα. Με πήρε τηλέφωνο ο Τσοχατζόπουλος και με θέλει, κύριε, μάλιστα είναι καψούρης. Ό,τι θες λες. Νομίζεις. Λοιπόν, εσύ πες. Λοιπόν, καταρχάς εγώ στην πρώτη ευκαιρία θα δίνω τον Τσοχατζόπουλο. Αυτό τι είναι, 1? Ναι. 1. 2. Ναι. Σε ένα αεροπλάνο είχα συναντήσει τον αείμνηστο Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος μου είπε ότι εσύ, φίλε μου, πρέπει να είσαι φοβερός εραστής. Και τρίτον, το βράδυ που είχαμε πάει ρεβεγιόν στο σπίτι της καλύτερης σου φίλας της Μαρίας, την πήδηξα. Το ξέρεις ότι το είχα υποψιαστεί? Το είχα καταλάβει αυτό. Ψέματα βρε! Η αλήθεια είναι ότι ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου είπε ότι είναι φοβερός εραστής. Εντάξει, το ξέρω κυρία Ασφαλά, έτρεχα πολύ, αλλά τον πάω στον ερυθρό δεν είναι καλά. Πόγκα λίγο.
Ήταν μια χαρά, βλέπετε, και ξαφνικά τον έπιασε μάλλον το νεκρό. Υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, είναι βόμβα κι άλλο. Ίσως όλα αυτά τα δευτερόλεπτα τώρα που καθυστερούμε είναι μοιραία, έτσι μην μας καθυστερείτε. Εντάξει, πηγαίνετε. Ευχαριστούμε, θα σας το χρωστάμε χάρη. Έσκησα, αγάπη μου, είσαι απίστευτη. Είσαι δαιμόνια, μωρό μου. Τώρα ούτε λίγο ούτε πολύ γλιτώσαμε 25.000. Αγάπη μου. Καλέ. Κάνουμε λίγο, κάτι χαζό είσαι, καλέ. Δηλαδή θα σε πείραζε τώρα να είχαμε μία λίστα να ξέρουμε τι ακριβώς θα ψωνίσουμε. Αυτή η διάλυση δεν την μπορώ. Να σε δω και οργανωμένη να τρελαθώ. Ναι, Θοδωρή, θέλω να γίνω γιάψα. Δεν μπορώ αυτό το χήμα στο κύμα, το καταλαβαίνεις. Αγάπη μου, είναι πολύ απλό. Θα πηγαίνουμε στο ράφι και ό,τι βλέπουμε με το ματάκι μας θα το βάζουμε στο καλατάκι μας. Τόσα χρόνια αυτό κάνει. Σε πιάσε σήμερα. Γι' αυτό πήραμε την άλλη φορά 11 ρίζια και δεν ήξερα τι να τα κάνω. Εντάξει, έτυχε μια φορά και πήρα 11 ρίζια, ρε παιδί μου. Έχει μου πιστοσύνη. Ωραία, εντάξει. Πάμε να πάρουμε ένα καρότσι. Άντε, πάμε. Να πάρει εσύ καρότσι, εγώ θα το πάρω το καρότσι. Γιατί τι θα πάτσεις εσύ. Το καρότσι το παίρνουν οι αδερφές, εγώ τι θα το κάνω. Αγάπη μου, οι αδελφές παίρνουν τεκνά, δεν παίρνουν καρότσια. Πάρε αγάπη μου ένα καροτσάκι. Θα πάρω καρότσι, καλά θα πάρω. Πάρε μου ένα καρότσι, ανώμαλε άνθρωπε μωρέ. Καλά, Θοδωρή, είδα πριν έναν με καρότσι, ξενέρωσα φοβερά, χάλια ήτανε. Ενώ εσύ αγόρι μου, έτσι όπως είσαι φορτωμένος, αυτό που τηρείς και τη γνώμη σου. Το ξέρω αυτό το ύφος, αγάπη μου, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Το κατάλαβες τι θέλω. Το κατάλαβα πολύ καλά. Τώρα θέλω να πάμε σε μια γωνία πίσω από τα σαλάμια που μου την πίνει. Εσύ δεν είπες ότι είσαι γιάπησα και ότι θέλεις να το προφίλ σου να το προσέξεις. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή μου την έχεις δώσει με τσόλι, αγάπη μου, χύμα στο κύμα. Φτιάχτηκα, αγάπη μου. Φτιάχτηκες τώρα έτσι που με βλέπεις κουβαλάω, δεν έχω καρότσι κιόλας έτσι. Δεν έχω καρότσι. Περίμενε λίγο. Με συγχωρείτε κύριε, μπορείτε να μου φέρετε ένα καρότσι γιατί ο πολύς αντρισμός την πείραξε. Λοιπόν, πάρει και αυτά τα λαζάνια και θα τα κάνουμε χωρίς τυρί. Τέρμα, υγιεινά πράγματα, τελειώσαν οι τοξίνες. Από τη ζωή μας φεύγουν οι τοξίνες. Μάλιστα, αγάπη μου. Δεν το πάρεις αυτό. Γιατί? Αυτό έχει φωλικό οξύ. Και γιατί σε πειράζει σαν το φωλικό οξύ? Εσένα δεν σε πειράξει, άμα το πιείς, μην το πιείς. Είναι καυτό. Τι είναι παιδί μου το φωλικό οξύ ξαφνικά που να μην το Παιδί πιω? μου, το είναι ένα οξύ που έχει μέσα, πώς να σου το πω. Φωλικό. Φωλικό. Καλημέρα. Καληνύχτα, το παίρνει. Δεν μ' ακούει. Θοδωρή, είναι ανθυγινά πράγματα αυτά. Η γιάπησα έχει γυναικολόγα. Μην μου το κάνει, μην πάρεις τέτοια. Αγάπη μου, αυτά είναι πάρα πολύ θρεπτικά. Έχουν μόνο γλυκερίδια και μαλτοδεξιρίνιο. Και τρως τέτοια πράγματα. Τι, καλό το μονογλυκερίδιο. Η μαλτοδεξιρίδι άπεχτη. Άπεχτη είναι, κοίταξε. Δοκίμαστο. Δεν θέλω, παιδί μου, ξέρεις ότι Όχι, δεν να τρώω δοκιμάσω. τέτοια. Μα για όνομα του Δεν Θεού, παρακαλώ, τι είμαι εγώ, καμιά από αυτές που τρώνε ανθυγινά πράγματα. Να είμαι από αυτές που τρώνε ανθυγινά πράγματα. Αλλά με καταστρέφεις, Θοδωρή, γιατί το κάνεις αυτό. Θέλω να είμαι healthy, όποιος δεν είναι healthy σήμερα δεν είναι trendy. Trendy τι είναι? Δεν ξέρω τι είναι, αλλά είναι, το λένε όλοι, trendy. Σιγά καλέ, θα με πατήσεις. Αχ, Θοδωρή, εδώ έχει μπαχάρια, έχει ιντιάνικες ρίζες και τέτοια που έχω διαβάσει ότι ανεβάζουν τρομερά τη λίμπιντο. Θες να πάρουμε να γίνουμε Να τώρα? πάρεις εσύ μωρό μου, εγώ δεν έχω ανάγκη, δεν χρειάζομαι. Ναι, νομίζεις δεν χρειάζεσαι. Γιατί μωρέ, έχεις και παράπονο? Ρώτα τις φίλες σου να μάθεις τι γίνεται στην πιάτσα. Οι άντρες βαρέθηκαν το σεξ, το διάβασα και στον Νίτρο. Ινδιάνικες ρίζες τώρα και βλακίες. Αν ήσχαν όλες αυτές οι βλακίες, οι Ινδιάνοι θα είχαν κάνει παιδιά, θα είχαν πιάσει όλο τον κόσμο να πούμε. Πού είναι οι Ινδιάνοι, έχουν εξαφανιστεί οι Ινδιάνοι. Μπορείς να μου πεις τι γίνανε οι Ινδιάνοι? Οι άλλοι εξαφανίστηκαν και τους φάγανε οι τέτοιοι καουμπόιδες. Ο Τζον Γουέιν δεν τα ξέρεις. Με συγχωρείτε, έχετε καουμπόικες ρίζες? Α, είναι χαζός. Χαζός. Θοδωρή, καλό δεν είναι αυτό. Έλα, αγάπη μου, χαζά τώρα. Δεν μπορώ τώρα, Δεν χαζά. είναι Έλα, ακριβό, άστο, να άστο. το πάρω. Κοίταξε, εγώ τώρα βρήκα τόνο και καλά που το θυμήθηκα. Θα φάω μια πάνω σαλάτα που μου αρέσει. Μην το συζητάς αυτό. Αποκλείεται, δεν υπάρχει σφραγίδα. Τι σφραγίδα? Δεν είναι, πρόβλημα είναι αυτό, θα σου εξηγήσω. Αυτό εδώ πέρα όταν λείπει σφραγίδα σημαίνει ότι αυτός ο τόνος μπορεί να ψαρεύτηκε μέσα σε δίκτυα που είχε και δελφίνια. Δηλαδή κάτσε τώρα για να καταλάβω. Εγώ ας πούμε έχω έτοιμη την σαλάτα με τον τόνο και με το κρεμμυδάκι και θα κάτσω να σκεφτώ αν έχει περάσει η δελφίνη από το δίκτυο που έπιασε τον τόνο. Κοίταξε, να σου πω κάτι, ειλικρινά σου μιλάω όμως τώρα. Άρχισες και παρανοείς. Έχω αρχίσει και σκέφτομαι τη ζωή με έναν εναλλακτικό τρόπο. Αγάπη μου, το δελφίνι δεν το βάζω πάνω από μένα, τελείωσε. Κακώς κάνεις. Οκ. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Πιστή και αράπικο. Κοτόπουλο είναι, τι είναι? Κάτσε, τι είναι κοτόπουλο, είναι ελευθέρας βοσκής ορνηθοτροφείου, τι. Παιδί μου, πού να ξέρω, πήρα βιογραφικό από το κοτόπουλο. Κάτσε, με συγχωρείς, θα φάω εγώ κοτόπουλο το οποίο έχει μεγαλώσει μαζί με άλλα 20 κοτόπουλα στριμωγμένο. Όχι, παιδί μου, αυτό είναι αλανιάρικο. Πού το ξέρουμε. Δεν φαίνεται από το ύφος του, δεν το βλέπεις, έχει ζήσει τη ζωή του, σαν τον Μπάρκουλη. Ποιο Μπάρκουλη μου, τη βλακίες που δεν έχει σφραγίδα, βάλ το πίσω, αγάπη μου. Ωραία. Σε παρακαλώ. Ωραία. Λοιπόν. Τελείωσε.
Μοσχαράκι και φύγαμε. Μοσχαρά, κάτσε να δούμε εδώ. Εγώ από τότε με τις τρελές αγελάδες στο Δωρή έχω πάθει ανασφάλεια.